Λιμερούδια! Στη γνωστή τη θέση με αυτά τα σοκολατάκια, παιδιά, θέλω λίγο να συζητήσουμε για αυτά τα σοκολατάκια. Το ξέρω ότι θέλετε να αφιερώσω στην καθεμιά ξεχωριστά, αλλά πραγματικά σας το λέω, δεν γίνεται για κανένα λόγο να το συνεχίσω αυτό με το να γράφω ονόματα. Οπότε τώρα θα φάω το σοκολατάκι με το νούμερο 13, έτσι. Νομίζω στο 13 δεν είμαστε. Ναι, αφού έχουμε 12 σήμερα, 13. Και θα το αφιερώσω σε όλες εσάς. Απλά κάθε μέρα. Θέλω και μια-δυο χωριστά. Γιατί δεν γίνεται, παιδιά, πραγματικά. Νομίζω πως θα τρελαθώ κι εγώ το βράδυ, όλο να ξέρετε. Βασικά, εντάξει, όλο το βράδυ. Το βράδυ, τέλος πάντων, που έπεσα το να κοιμηθώ, έβλεπα στον ύπνο μου σοκολατάκια. Δεν αντέχω. Οπότε, πού είναι? Εδώ, να το 13. Θα το αφιερώσω σε όλες εσάς όσες ζητάτε σοκολατάκια. Και όπως σας είπα, κάθε μέρα θα λέω 1-2 ονόματα. Τώρα το όνομα του ενός του κοριτσιού δεν μπορούσα να βρω μετά το σχόλιο του. Μου είπε να το αφιερώσω στις κόρες της. Και τώρα που ψάχνω το σχόλιο δεν το βρίσκω. Τώρα ή κάτι έχει γίνει, το YouTube έχει κολλήσει ή και εγώ δεν ξέρω τι. Και θέλω να το αφιερώσω και στην Όλγα που με το μήνυμά της μου σπάραξε την καρδιά. Πραγματικά, Όλγα μου, γιατί μου το έκανες αυτό? Πολύ στεναχωρήθηκα που στεναχωρήθηκες. Λοιπόν, και είναι ένας άνθρωπος. Νάτος. Πολύ γλυκούλης. Και το αφιερώνω σε όλες εσάς που κάνετε το vlog μας νούμερο 12. Μου έχετε γράψει ότι θέλετε σοκολατάκι και συγγνώμη, αλλά δεν γίνεται. Αν διαβάσω όλα αυτά τα ονόματα, είναι περίπου 100 σχόλια. Όλο το vlog μας, αυτό το επεισόδιο δηλαδή, το 13, θα είναι μόνο γι' αυτό. Για τίποτα άλλο, οπότε, κορίτσια, σας το αφιερώνω. Όπως είδατε, νομίζω πως το σπίτι μου είναι έτοιμο για να κάνουμε ένα house tour που μου το ζητάτε πάρα πολύ. Όχι πως έχω κανένα τεράστιο σπίτι για να κάνουμε house tour, αλλά δεν πειράζει, παιδιά, ό,τι έχει ο καθένας. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, αυτή είναι εδώ η πόρτα του σπιτιού μου, όπως μπορείτε να δείτε. Εδώ έχω και ένα καλοριφέρ. Έλα, πλάκα σας κάνω. Λοιπόν, εδώ έχω αυτόν τον καθρέφτη, όπως μπαίνεις από την πόρτα στο αριστερό χέρι. Και μόλις μπείτε, είναι όλα εδώ. Είναι και το σαλονάκι. Και η κουζίνα, έτσι για να σας το δείξω λίγο γρήγορα. Λοιπόν, εδώ είναι ο καναπές μου, όπως μπορείτε να δείτε. Το τραπεζάκι, μου φαίνεται λίγο περίεργο, αλλά τέλος πάντων. Εδώ έχω και ένα ρολόι και ένα αρκουδάκο που είναι ντυμένο χειμερινά, γιατί έχει παγώσει, όπως μπορείτε να δείτε. Εδώ έχω ένα λευκό τοίχο που κάτι πρέπει να βάλω και δεν έχω βρει κάτι που να μου αρέσει τόσο καιρό. Τέλος πάντων, κάτι θα βρω. Εδώ πέρα έχω στολίσει και αυτά. Τα φαναράκια. Και τα στολίσα και αυτά χριστουγεννιάτικα, κοιτάξτε. Έβαλα μέσα κουκουνάρι, χιόνι και εκεί δείτε. Έχω βάλει αυτό που μου πήρε η νηψιά μου η Έλενα δώρο για τη γενέθλιά μου και έβαλα και κορδελίτσες και κοιτάξτε πόσο γιορτινά γίνανε, που στην ουσία τίποτα, έτσι, και απλά γίνανε γιορτινά. Λοιπόν, εδώ έχω αυτήν την κατασκευή, η οποία είναι από γυψοσανίδα. Εδώ έχει 100 ντουλαπάκια που ανοίγουν για να βάζεις πράγματα μέσα. Δεν έχω τίποτα. Τέλος πάντων, δεν μου έχει χρειαστεί. Εδώ έχω αυτό το χριστουγεννιάτικο δέντρο, το οποίο το έχω αρκετά χρόνια, το έχω από παλιά. Και θέλω κάπως να το αλλάξω. Ίσως το κάνουμε μαζί σε κάποιο από τα επόμενα vlog μας. Εδώ βλέπετε, έχω κάνει αυτή τη διακόσμηση. Έχω βάλει νότες και μπαλαρίνες, ότι και καλά χορεύουν. Εδώ έχω μια φωτογραφία με τον κανάκι και διάφορα έτσι χριστουγεννιάτικα. Από κάτω η τηλεόραση, όχι τίποτα σπουδαίο. Εδώ διάφορα μέρη στα οποία έχω πάει. Εδώ πέρα έχω και άλλα χριστουγεννιάτικα και... όχι και χριστουγεννιάτικα όλα βασικά. Κάποια είναι, κάποια δεν είναι. Και εδώ έχω ένα σπιτάκι του Άι Βασίλη. Εδώ έχω το τραπέζι, την τραπεζαρία. Παιδιά, όλα τα επιλά μου είναι από τα IKEA, να ξέρετε. Οπότε μην με ρωτήσετε. Και εδώ είναι η κουζίνα, η οποία δεν είναι από IKEA, είναι από κάποιον ξυλουργό, τώρα δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Την είχαν φτιάξει οι γονείς μου. Το μόνο εγώ που έχω αλλάξει είναι η βρύση.
η οποία και αυτή είναι από τα IKEA, οπότε όπως σας είπα, μην ρωτήσετε, τα πάντα IKEA. Αυτή εδώ μου αρέσει γιατί έτσι έχει vintage style. Εδώ έχω διακοσμήσει και κάποια κουκουναράκια. Αυτή είναι η κουζίνα. Εδώ πέρα είναι που ακουμπάω την κάμερα για να τραβήξω το στιγμιότυπο που ανοίγουμε το σοκολατάκι. Και εδώ είναι το χριστουγεννιάτικό μου δέντρο. Πόσο το αγαπάω, θέλω να το αφήσω έτσι μέχρι του χρόνου και να μην ξεστολίσει ποτέ. Α, και έχω αυτό το τραπεζάκι που θα σας αρέσει σίγουρα πάρα μα πάρα πολύ. Δείτε τι όμορφο που είναι. Αυτό δεν είναι από τα IKEA, παιδιά, να είμαι ειλικρινής, είναι από τα Zara Home. Είναι καταπληκτικό. Είναι πολύ όμορφο και νομίζω πως ταιριάζει πολύ εδώ στο χώρο μου. Και πάμε τώρα μέσα. Πάμε να σας δείξω λίγο σύντομα την τουαλέτα που την έχετε ξαναδεί. Θα σας βάλω και το link από κάτω για όσες δεν το έχετε δει, που σίγουρα θα το έχετε δει. Τίποτα, είναι απλή. Εδώ η μπανιέρα, τα σαμπουάν μου. Εδώ, τσουκου τσουκου. Ορίστε εδώ. Και από εδώ έχω όλα τα πραγματάκια που χρησιμοποιώ. Θα σας βάλω, όπως σας είπα, από κάτω το link γιατί τα λέω όλα αναλυτικά. Και πάμε μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Όχι, θα σας την αφήσω για μετά, γιατί πολλές το περιμένετε αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα είναι το μέρος που γυρίζω τα βίντεο, είναι το δωμάτιο που γυρίζω τα βίντεο. Εδώ πέρα κάθομαι σε αυτό το σκαμπό και εσείς βλέπετε αυτό στην ουσία από πίσω. IKEA τα πάντα. Και όπως βλέπετε εδώ έχω διακοσμήσει όλα αυτά. Αναλυτικά θα δείτε, έχω κάνει ένα make-up collection πολύ πρόσφατα, οπότε θα σας βάλω και από αυτό το link από κάτω, αν θέλετε να δείτε αναλυτικά όλα τα καλλιτικά, να πάτε εκεί. Και από την από εδώ πλευρά είναι το γραφείο μου, που εδώ επεξεργάζομαι τα βίντεο, απαντάω στα σχόλιά σας. Δεν είναι όπως το θέλω. Το τραπεζάκι, βασικά το γραφείο και η καρέκλα είναι ok. Με αυτό το τραπέζι έχω ένα θέμα. Θέλω να πάρω ένα σαν βιβλιοθήκη. Έχω δει μία σιδερένια, σίγουρα θα την έχετε δει, με τζάμια. Αυτή θέλω να πάρω. Νομίζω έχει τζάμια, δεν είμαι σίγουρη για αυτό που είπα. Τέλος πάντων, θέλω να βάλω αυτό γιατί θα χωράει και πιο πολλά. Και θα είναι και πιο μαζεμένο νομίζω. Όχι νομίζω, σίγουρα θα είναι πιο μαζεμένο. Αυτό μου πιάνει αρκετό χώρο. Και δεν έχει τίποτα άλλο. Το παράθυρο, τα φώτα που τραβάω τα βίντεο και τίποτα άλλο. Οπότε τώρα που πάμε, πάμε στην κρεβατοκάμαρα που έχετε δει ότι κάτι έχω αλλάξει. Που εντάξει, στην ουσία τώρα με το vlog μας τα πάντα έχετε δει. Οπότε τερά. Να το. Η μόνη αλλαγή που έχω κάνει προς το παρόν είναι ότι άλλαξα. Βασικά πήρα το έπιπλο που έχω σαν φόντο στο βίντεο και έφτιαξα αυτό εδώ, το οποίο το έφτιαξα μόνη μου. Μου το έφτιαξε ένα παιδί στο Μαρούσι και μου βγήκε πάρα πολύ οικονομικό και γενικότερα δεν ξέρω, νομίζω πως ταιριάζει πάρα πολύ στο χώρο μαζί με αυτό εδώ το κάδρο, το οποίο ήταν ένα μαύρο κάδρο, το οποίο το πήρα και αυτό από τα IKEA και εγώ το έβαψα χρυσό και δεν έχω βάλει ακόμα καθρέφτη, θέλω να βάλω καθρέφτη, αλλά δεν έχω ακόμα βρει χρόνο, γιατί θέλει σε μερικά σημεία ακόμα, αν δείτε, θα σας κάνω έτσι ένα κοντινό, βλέπετε εδώ πέρα έχει μείνει ακόμα μαύρο. Βέβαια, μου αρέσει που είναι έτσι, γιατί φαίνεται σαν να είναι πιο παλιό. Καθίστε να σας το δείξω λίγο και από μακριά. Φαίνεται σαν να είναι πιο παλιό και μου αρέσει που είναι και έτσι, αλλά δεν είμαι και σίγουρη. Νομίζω θα το έβαφα, τέλος πάντων. Εδώ έχω και την κούκλα που σας είχα δείξει που είχα πάρει από το κατάστημα εκλογής στο Μαρούσι. Και εδώ έχω και το κουτί από την τσάντα που μου ήρθε. Δείτε, είναι πολύ όμορφο. Και το έχω διακοσμήσει εδώ. Και αυτό είναι το κρεβάτι. Και από πίσω ακριβώς είναι η ντουλάπα που ακόμα δεν έχω καταφέρει να την ντύσω με καθρέφτη, αλλά κάποια στιγμή νομίζω πώς θα τα καταφέρω. Το χριστουγεννιάτικο μου δέντρο. Και αυτά, παιδιά. Α! Κοιτάξτε και το πολυελαίο μου, δεν είναι πολύ όμορφος. IKEA. Τα πάντα είναι IKEA. Τα πάντα είναι IKEA γιατί η ζωή είναι ωραία. Έτσι δεν είναι και στα IKEA. Οπότε αυτά, παιδιά, αυτό είναι το house tour. Νομίζω πως το περιμένετε πως και πως, αλλά τώρα να κάνω ένα standard video γι' αυτό δεν το έβρισκα και πολύ φυσιολογικό, οπότε είπα να το κάνω έτσι στο vlog μας, επειδή πολλές μου το ζητάτε. Και τώρα έφυγα κατευθείαν γιατί νιώθω χάλια και αν δεν κάνω μπάνιο δεν θα αισθανθώ καθόλου καλύτερα. Όταν νιώθω χάλια, δεν θέλω να κάνω μπάνιο και όταν είμαι άρρωστη το κάνω αυτό, δεν ξέρω γιατί. Οπότε φεύγω, πάω κάνω μπάνιο και μετά θα περιμένω τον Κανάκι που θα σχολάσει νωρίς το απόγευμα από ό,τι μου είπε. Εντάξει, δεν είναι και πολύ σίγουρο αυτό. Μήπως πάμε καμιά βόλτα. Θέλω να δω ένα ελληνικό έργο που έχει ξεκινήσει. Έχει βγει στον κινηματογράφο, είναι το Bachelor. Και πήγε η μαμά μου χθες και το είδε και μου είπε ότι πέθανε στο γέλιο. Και θέλω πολύ να πάω να το δω. Οπότε θα δω άμα θέλει, άμα έχει όρεξη να πάμε σινεμά. Να πάμε σινεμά. Οπότε σας αφήνω.
ξεκινήσαμε από τον κινηματογράφο και όπως σας είπα είδαμε το Bachelor, το ελληνικό. Εντάξει, πέρα από γέλιο, τίποτα άλλο. Σαν ταινία, εντάξει, δεν ξέρω. Μου φάνηκε λίγο κακογυρισμένο και λίγο προχειρογυρισμένο. Τέλος πάντων, αλλά τώρα επειδή έχει πάει αργά και θέλω να το κλείσω εδώ το vlog μας, θέλω να πάμε να ανοίξουμε το κουτάκι από τα Sephora, γιατί δεν το ανοίξαμε. Ανοίξαμε μόνο σοκολατάκι. Για πάμε να δούμε. Τι θα δούμε στο 13. Να το, το 13. Λοιπόν, έχει άλλη μία μπούλα. Είναι λογικά φρόλουτρο θα είναι και αυτό, όπως το προηγούμενο. Για να δω, ναι. Ένα φρόλουτρο είναι. Τώρα δεν έχω να σας πω κάτι άλλο. Θα το κλείσω εδώ το vlog μας, νούμερο 13. Απλά λίγο με τα σοκολατάκια. Θέλω να με συγχωρέσετε. Θέλω να πω ένα τεράστιο συγγνώμη στη Vicky MTLD που μου έστειλε στο Instagram ένα μήνυμα, ξέρει εκείνη και με έχει στενοχωρήσει. Αλλά δεν γίνεται, παιδιά. Ήσασταν πάρα πολλές, δεν γίνονται να πω 100 και παραπάνω βασικά ονόματα. Οπότε έτσι όπως είπαμε, θα λέμε κάθε μέρα από 1-2 ονοματάκια για να μην βγαίνει και βαρετό. Γιατί πολλά κορίτσια από εσάς μου παραπονεθήκατε και έχετε και δίκιο. Εκείνο το σημείο ειδικά που λέω τα ονόματα είναι λίγο βαρύ. Οπότε αυτά, σας αφήνω κάπου εδώ. Εμείς θα τα πούμε πάλι αύριο. Καληνύχτα! Τι βγήκες να πεις? Πες καληνύχτα. Γιατί? Καληνύχτα!